άκουσα και όλα τα αλκοολούχα, χάπια, κουμπιά, τρυπάκια, κόκκες και οπιούχα. Μα μόλις μπήκα έκαρα στο ναό, την άκουσα με το δικεφάλο ετώ. Και με ρωτάνε οι δικοί μου τι έχω πάρει, για τη μαστούρα που έχω μέσα στο κεφάλι. Δεν εξηγείται και δεν έχει γιατριά, γι' αυτό τους έφερα μες στην Αγία Σοφιά. Και μόλις μπήκα να έκαρα στο ναό, μες στο ναό, την άκουσα κι αυτή με το δικεφάλο, δικεφάλο. Κατάλαβαν τι έχω μέσα στο μυαλό, μες στο μυαλό. Σταμάτησα να με φωνάζουνε τρελό, πολύ τρελό. Είσαι μαγεία, μαστούρα, γλυκιά, πολύ γλυκιά. Θα σε έχω πάντα μες στην καρδιά, μες στην καρδιά. Τις Κυριακές μου γάμα στο μυαλό, ναι το μυαλό. Θέλω να μην